Ναι, με λένε Γιάννη, ένα αγνό παιδί με σκέψεις και λέξεις που κολλάω κάθε μέρα για να αντέξεις. Το ραπ μου είναι το σπίτι μου στη μοναξιά που παίζει και ψάχνω την αγάπη απελπισμένα σαν το Μπέμπι. Μου λένε είμαι ευαίσθητος κι αυτό δεν τους αρέσει, γιατί φοβούνται οι ίδιοι μες στον κόσμο να είναι έτσι. Με θέλουνε σκληρό, να μην είμαι φιλικός, γιατί μες στη γειτονιά αυτό δεν είναι κανονικό. Να έχω μια εικόνα σαν να είμαι κυνηγός, κι αυτό που κυνηγάω να είναι ψόφιο δυστυχώς. Οι άλλοι περιμένουνε να γίνω κυνηγός, να λέω μια μέρα θα πεθάνουμε. Τι τρως, με κοιτάζεις σαν μικρός που δεν ξέρει τι να κάνει. Να πάρεις τα λεφτά σου με δυο γκόμενε τζιμάνι, να γίνεις ένας κλέφτης, τι δεν ξέρεις πως να αρπάξεις. Εντάξει πάρε αυτό και πούλησέ το θα ρεφάρεις. Γιατί να εμπιστευτείς, ξέρεις όντως τι θα κάνει. Αγόρι μου παίρνα καλά, θα έχεις και μια άλλη. Γίνε ψυχοπαθής, το τι θα γίνει μη σε νοιάζει. Οκ, κάνα βράδυ ίσως πιεις κανένα ποτάκι. Ή δύο ή τρία, θα γίνεις και το χάλι. Τουλάχιστον μετά από αυτό θα πέσεις σαν πουλάκι. Και όχι μη μασίσεις γιατί σου έχω αυτό το χάπι. Το επόμενο πρωί θα ξυπνήσεις χωρίς κεφάλι. Θα πας για τη δουλειά σου και θα νιώσεις αρεμάλι. Γιατί να ανησυχείς χαζούλη αφού το κάνουν κι άλλοι. Αφού το κάνουν κι άλλοι. Με λένε Γιάννη. Με λένε Γιάννη. Με λένε